Mercedes E200, 186 άλογα. Εγκατάσταση συστήματος υγροαερίου. Να το βάλουμε μπροστά να δείξουμε λίγο τη λειτουργία του. Το αμάξι θα πάρει με βενζίνη και είναι σε αναμονή το υγραέριο. Το υγραέριο είναι σε αναμονή, το βλέπουμε που αναβοσβήνει το πράσινο λαμπάκι. Το αμάξι πήρε με βενζίνη και εντωμεταξύ τώρα που ανάψανε τα LED στάθμιση υγραερίου γυρνάει σε υγραέριο. Μόλις βγει στο κόκκινο λαμπάκι το αμάξι δουλεύει με υγραέριο. Στο αμάξι αυτό τοποθετήθηκε μια μπουκάλα 66 λίτρων η οποία γέμισε με 55 λίτρα με 45 ευρώ. Το αμάξι μας δουλεύει τώρα σε υγραέριο. Ανεβάζει ικανοποιητικά στροφές, κανονικά όπως και στη βενζίνη. Βενζίνη, υγραέριο. Πλήρωση του προφυλακτήρα.